Βγάλ' καλύτερα πήγαινε. Πάρτα Σπύρο, μπράβο Μάριε. Δώσε! Μάρι, έλα πίσω. Έλα από εδώ, μην σε πάρει κανένα. Λίγο πιο πέρα. Δεξιά βλέτα από γύρω. Ο Ινδιάνος. Έλα Αλέξανδρε. Έχει κλειδώσει μέχρι και τις πόρτες, παιδιά. Όχι μόνο τα λόγια. Σίγουρα κλειδωμένος το παιδιά, δες το. Δεν μ' αρέσει αυτό όμως. Κλειδωμένος. Ναι ρε γάμο. Πώς είσαι? Λίγο χώρα το βγάζει. Όχι παιδιά, θέλω να κόψει λίγο αριστερά. Πρέπει να κόψει αριστερά, όπως έρχεσαι αριστερά. Λίγο αριστερά τιμόνι. Έλα. Ας πω, αριστερά τιμόνι. Έχεις μια πέτρα πίσω, αυτό είναι, μια πέτρα. Φοβερό ρε. Λίγο αριστερά τιμόνι τώρα, λίγο πίσω. Μια ιδέα πίσω. Μια ιδέα πίσω και αριστερά μετά το τιμόνι. Όχι, μην μου πεις τώρα εδώ. Όχι ρε. Λίγο πίσω, ελάχιστα πίσω. Όπα, και αριστερά το τιμόνι. Κι άλλο αριστερά. Εκεί. Δώστε. Έλα λίγο μπροστά, λίγο. Έχω το βιβλιοφόρο. Όχι ρε παιδιά, γιατί δεν εκείνης πίσω. Σπύρο! Ας πω ό,τι να σου. Φύγετε λίγο. Πάντως έχει κινητικότητα παιδιά το Jeep. Έχει κινητικότητα. Και όμως κινείται. Πιο καλά θα πηγαίνει προς το κίνητο. Και αυτό. Κάνε λίγο πίσω και λίγο αριστερά. Με αμερικάνικες οδηγίες θα περάσει. Όχι ρε. Μην κόβεις τον γκάζι. Τον γκάζι θα το αφήσεις σταθερό μέχρι να ακούσεις τον κούμπο ότι προσγειώθηκε στην άλλη πλευρά της λακκούβα. Εκεί. Όπα.
Τι έγραψε πάνω. Τι έχει γράψει πάνω. Μην το κόβει. Και είναι και στο φόρο μας μπαίνει, Αντώνιος. Δεν έχω τζιπ. Μάλιστα. Το μεταξύ του βγαίνει το δεξί ελαττήριο, αλλά το έχουμε δέσει με tie wrap. Α, με σελοτέιπ έπρεπε να το δέσετε. Τι να αντέξει το tie wrap. Α, αντέχει, ναι. Α, Έπεσε μέσα. Να πάει πίσω όντως. Πίσω και να ξαναβγεί αριστερά. Είδες φίλε, αυτό το φάσμα εγώ δεν το είχα. Όπως είσαι ευθεία, μη στρίψεις καθόλου. Τα γαλούνια κάτω ρε. Λίγο τιμόνι αριστερά. Όχι αριστερά, από όπου θα πάει. Αριστερά και λίγο πίσω. Λίγο πίσω ακόμα. Εκεί, όπως είσαι τώρα. Ίσιο στο τιμόνι λίγο. Και έλα, όχι με πάρα πολύ γκάζι. Σταθερό γκάζι, αλλά όχι πάρα πολύ. Έλα. Τώρα δεξιά. Γκάζι. Άρχοντας. μπράβο. Ειδικά όλα είναι θέμα πατήματος. Να κάτσουμε πιο μπροστά λίγο να το σταματήσουμε να δυσκολεύσει. Κάπως πρέπει να φρεναριστεί ρε παιδιά. Να το. Τέλος. Κόψε, μην τραβάς αλλού. Έχει πάρει μια πέτρα. Μια πέτρα. Μάτα ρε, κόλλησες. 40 πόντους πίσω από το παιδί. Να το. Ναι, κάτι έκοψε. Προφυλακτήρας του που είναι. Τον είχε το πρωί. Τον φτιάχνει στη Δερένη, τι κάνει. Με τη μία η στροφή. Αυτό είναι. Έστριψε με τη μία. Ναι, Και εγώ με τη μία. και εγώ, αλλά ζορίστε. Ναι. Τα βάλεις. Διαβάζεις, όχι φοβήθηκα γι' αυτό. Δεν έχεις λόγο να το... Αλλά με λάσπη εδώ σε πάει. Άμα είσαι κοντός και εγώ μπορώ να το περάσω. Αλλά τώρα επειδή έκοψες μια σκεφτό. Δώσε ένα... Τέλα κάτω. Επειδή είναι αυτόματο, γι' αυτό με βοηθάει αυτή. Λίγο πιο αριστερά, Ωραίος. Και τώρα λίγο. Δεν μου λες, θα μου κάτσει το εργάτη να πει εκεί μέσα να χαθεί. Έλα. Κρέμασα κι εγώ. Σήκωσες ρόδα, έκανες. Όχι φράκαλε τώρα παιδιά, στον φόντο. Αριστερό φρένο και θα φύγεις. Ο τροφός του Μιχάλη. Από εδώ, ο δεξής. Όχι πολύ, αλλά σηκώθηκε. Καλά, σε σχέση με τον Αλέξανδρο βρίσκω. Καλά, ναι. Όχι και με του Σπύρου. Ω! Ωραίο. Α, είχε τον Ευάγγελο εκεί πέρα. Δεν πειράζει.
Γιατί έχει μετά ξώνιο. Λίγο δεξιά. Δεξιά. Όχι, γκάζ. Και αυτό τα κούνια θα το φτάσει μιλά. Ωραία. Έτσι. Θέλω να το κρεμάσετε. 5 πόντους. Εσένα δεν σε κοροϊδεύσα σαν τον άλλον. Πάει πολύ πάνω. Πάει πολύ πάνω. Πάει πολύ πάνω. Ένας, πάρ' τον ένας. Ναι, ναι. Δώστε όμως φορά. Τώρα πρέπει να φύγει. Όχι ακόμα, θα πατήσει. Όπως είναι. Άμα έβαλες το πάπα. Θέλω να το περάσω εγώ. Πιο πίσω και λίγη φόρα θέλει. Εντάξει. Περνάνε. Θα γυρίσουνε. Τσουλάει μόνο της. Κοίτα, πού. Για φωτογραφία ήταν. Λίγο αριστερά. Αλέξανδρε, εμένα σηκώθηκε. Ναι. Όχι, Και δεν σε πρόλαβα πάνω. Εδώ έλεγα. Γιώργο, πίσω και προς τα εκεί. Το τιμόνι σου. Όχι τόσο. Όχι, την έχει σιώσει, όχι ακόμα. Δεξιά το τιμόνι, δεξιά, όλο κι άλλο. Θέλει κι άλλο. Δεξιά ρε το τιμόνι. Εδώ, ας πω εγώ. Κάτι φόρα είναι. Δηλαδή με τη φόρα που θα φύγει θα πάει αν δεν το κόψει. Εκεί μην το παίρνεις αριστερά, μην πιάνεις αριστερά. Όπως είσαι. Όχι. Λίγο πιο αριστερά. Λίγο αριστερά. Του λέω, του κάνω εγώ από εδώ. Βιάζεται. Ναι. Τι λέτε τώρα. Τι λέτε τώρα το κατσίκι. Κοίταξε, θα σου πω τώρα κάτι. Μην ξεχνάτε ότι ο Χρήστος... Πάει να κάνει αυτό που κάνα πήγα να κάνω. Τίποτα, δεν υπάρχει έλεος. Δεν ακούει τίποτα. Ανέβηκε.
μπροστά, κούμπωσε Είναι το που κέντρο. Μιχάλη, πέτα το. Παιδιά, νομίζω ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το μεταξώνιο. Τεράστιο. Γιατί προλαβαίνουν να βγαίνουν οι ρόδες και πίσω κρατάνε κόντρα. Αυτό το μεταξόνιο είναι ακριβώς εκεί που έχουν όλοι το ίδιο μεταξόνιο που χαλάσαν το εμπόδιο. Το μπλοκέ μπροστά πίσω μπορεί να είναι. Φαντάζομαι το φάνης ακόμα πιο εύκολο. Όχι. Και εκεί που κολλάω και εγώ κολλάω. Το ίδιο πράγμα εδώ. Πήγε λίγο σιγά βέβαια, αλλά δεν μπορείς και με τα ψαλίδια να κάνεις τις Μα μαγιές. πάρει πολύ φόρο. Και το σήκωσε μπροστά. Ενώ του πίστησε, ναι. Το πίστησε του σκόπτει Και είχε καλό λάστιχο. Αυτό που είπες γράφτηκε στο βίντεο, θέλω να σου πω, και θα τα ακούσει και ο Χρήστος, ότι ο Χρήστος δεν του σηκώθηκε καθόλου. Δεν ξέρω πώς θα το πάρει. Εκεί γίνονται τις ζημιές. Τώρα πίσω σε λέγε, λέω εκεί γίνονται τις ζημιές. Αυτόματο είναι γι' αυτό. Μάνιουαλ είναι. Α, τα μπλοκέ τώρα. Να μας πει αυτό το μπλοκέ. Πάει εσύ. Το κόψε πολύ. Κοίτα πως καπαλώνει. Κοίτα να δεις, όπου τα μπλοκέ, Απίστευτα. τα μπλοκέ κάνουν δουλειά. Και δεν σπάνε και στα Land Cruiser. Ό,τι φέρει. Πες του ρε! Όπως την έβει, Μάντζαει! Παναγία μου. Κανίβαλος. Καλά, όσο φορά για να πάρεις εκεί, σε σταματάει, δεν είναι. Με μακριά, ούτε κοντά δεν. Έλα πιο αριστερά γιατί σε βλέπω τούμπαλι. Βάζεις και τη ζωνίτσα σου. Τα Να μικρά. τη φοράει. παιδιά είναι από την ομάδα διάσωση, με συγχωρείτε. Έλα Γιώργο. Το δεξί πάτημα τους βοήθησε όλους. Όσοι πατήσανε δεξιά, πέρασαν να πάνε. Πάνει. Φαίνεται ότι έχουν ανέβει πάνω, 3 λεπτά πάνε, έτσι. Υπάρχουν δύο ειδών off-roaders. Αυτή και αυτή. Ξανά κάτω θα έρθείτε όμως. Τώρα, δώστε. Η οροφή φταίει κλείσνα. Σχολάκι να αεροδυναμική. Το κόψε. Το κόψε. Βέβαια. Κλασικός ήχος. Δώσε. Τον έκοψε. Για αυτό πίσω ακούστηκε. Αυτός ο ήχος είναι ή μυαξόνιο ή κορονοπίνιο. Κορονοπίνιο μάλλον. Έχω ξανακόψει άλλη μία. Δυστυχώς πήραμε ένα αυτοκίνητο. Τον έχω ήδη χρησιμοποιήσει στον δικό του άξονα, οπότε δεν έχω και δεύτερο. Πάρ' το Κρίς τώρα. Κοίτα, θα σε δέσουμε με το μη 151 που δεν έχει πίσω. Βγαίνω 10 κάτω μέχρι να τα κουρέψω τα ρόδια. Ρε πούστη Σπύρο, και την άλλη φορά εσύ δεν το σκοπούσες. Όχι ρε. Ωραίο. Πάλι κάνω σταματήσει. Πάμε για βοήθεια. Και το πέταγμα όμως θέλει τέχνης. Πώς πέταξε. Άμα την πέταγε θα φύγε μαζί. Ναι. Λερωμένος είναι. Έχει κόψει μια αξόνια. Τα έχει κάνει κι αυτός χειρότερα από εσένα.